Ο κύριος Γιώργος Πατούλης, ο Δήμαρχος Αμαρουσίου και πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου. Καλησπέρα, κύριε Πατούλη. Ετοιμάζεστε για κινητικότητα, πολύ κινητικότητα. Αφού μιλάνε για τον ΟΤΑ, χωρίς αυτούς να έχουν πει τίποτα. Και ο κόσμος θα μείνει πολύ δουλειά. Και κυρίως, κύριε Δήμαρχε, το βάρος πέφτει στην τοπική αυτοδιοίκηση, τουλάχιστον τις πληροφορίες που έχουμε. Καταργούνται ουσιαστικά οι δημοτικές αστυνομίες που πήγαν στους Δήμους, κυρίως Αθήνα και Θεσσαλονίκη, εκεί υπήρχαν κυρίως. Ναι. Και όλοι αυτοί θα μεταταγούν στην ελληνική αστυνομία, θα μείνουν σπίτι τους, θα πάνε σπίτι τους. Δεν έχει διευκρινιστεί ακόμα. Αυτό είναι η μία πλευρά και ουσιαστική φυσικά για το μέλλον των εργαζομένων. Η άλλη πλευρά είναι αυτές οι λειτουργίες οι οποίες είχαν αναλυφθεί από τη δημοτική αστυνομία, ποιος θα τις κάνει. Διότι θα σας πω... Η ελληνική αστυνομία δεν τις κάνει, η Ελλάς. Κοιτάξτε, έτσι τουλάχιστον λένε, ακούστε, από το Υπουργείο. Εάν μπορεί να κάνει το ότι κάποιοι παρκάρουν στα πεζοδρόμια κακώς φυσικά και δεν μπορεί να περάσει το καροτσάκι του αναπήρου. Κοιτάξτε, η τροχέα αυτή τη στιγμή, και επιτρέψτε να σας το πω. Κάνει... Εσείς έχετε δημοτικούς αστυνομικούς. Βεβαίως, έχουμε 44 δημοτικούς αστυνόμους. Θα σας θυμίσω ότι έχουμε ένα μεγάλο υπερτοπικό κέντρο, 4 σταθμούς του ΙΣΑΠ, ένα μεγάλο ιστορικό εμπορικό κέντρο και 17 γειτονιές, οι οποίοι εκτός το ότι θα πρέπει να λειτουργούν το παρεμπόριο, να μην λειτουργεί μάλλον για να λειτουργούν τα καταστήματα, εκτός το ότι σίγουρα χρειάζεται μια παιδεία που δεν υπάρχει σήμερα στο πού θα παρκάρει ο καθένας. Και θα σας πω ότι αυτή τη στιγμή... Αλλά υπήρχε και πρωτού δημιουργηθεί η δημοτική αστυνομία το ίδιο πρόβλημα και πάλι τροχιά, δεν έκανε αυτές τις εργασίες. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή, αν θέλουμε να γίνουμε μια σύγχρονη χώρα και, σύγχρονες πόλεις, σε κανένα σημείο του σύγχρονου κόσμου δεν έχω δει να μην υπάρχουν δημοτικές αστυνομίες απέναντίας, θα έλεγα ότι υπήρχαν με αυξημένες αρμοδιότητες που δεν είχαν στη χώρα μας. Και αντί να αυξηθούν αυτές οι αρμοδιότητες, αυτή τη στιγμή θα στερηθούν. Και θα σας πω, πόλεις οι οποίες μπορεί να έχουν κάνει παρατηνοδό στάθμευση, ποιος θα τις εκτελέσει αυτές? Μπορεί δηλαδή σήμερα που χρειάζονται 16 δημοτικοί αστυνόμοι για να κάνουν την παρατηνοδό στάθμευση μόνο για το ιστορικό εμπορικό κέντρο και τις γύρω γειτονιές να έρθουν 16 αστυνομικοί να το κάνουν? Μακάρι. Εμάς δεν μας, όσον αφορά τη λειτουργικότητα, αν το λένε δημοτική αστυνομία ή το λένε αστυνομία ή τροχονόμος, δεν μας ενδιαφέρει. Αλλά αν πράγματι όμως υπάρχει ο προβλεπόμενος αριθμός και για να μπορέσεις να κάνεις σωστά τις λειτουργίες, ποιος αυτή τη στιγμή, αν κάποιος δεν κάνει σωστά τη δουλειά του, στην καθαριότητα που πετάνε τα σκουπίδια, στους κοινόχρηστους χώρους, στα τραπεζοκαθίσματα, εάν θέλετε, στα περίπτερα. Είναι μεγάλος ο όγκος αυτή τη στιγμή της ανάληψης ευθυνών των δημοτικών αστυνόμων, αλλά και μεγάλος, εάν θέλετε, ο όγκος των χρημάτων τα οποία μπορούσαν ανταποδοτικά να δώσουν για να λειτουργήσει σωστά ένας Δήμος. Εν τη αυτή περιπτώσει, θα έλεγα ότι σήμερα έχει παγώσει η τοπική αυτοδιοίκηση, τουλάχιστον με το ζήτημα της δημοτικής αστυνομίας, και οι μεγάλες πόλεις, όπως είπατε, η Αθήνα και, και η Θεσσαλονίκη, πιστεύω, και ο Πειραιάς. Είναι μεγάλος ο αριθμός. Είναι από τις 3.000 τα 1.000 θα είναι από την Αθήνα. 1.100 νομίζω. Ναι, 1.100. Μην ξεχνάμε ότι η Αθήνα είναι και η πρωτεύουσα της χώρας και η εικόνα αυτής της πρωτεύουσας εκπροσωπεί και όλη την Ελλάδα, εν διάστη περιπτώσει, αν λειτουργεί σωστά. Σε κάθε περίπτωση, αντιλαμβανόμαστε ότι πρέπει να γίνει ένας εξορθολογισμός και μια εξυγίαση των πάντων. Αυτό που είναι ενοχλητικό είναι ότι πολλά πράγματα γίνονται ατάκτως, συρρημένα και βία, διότι δεν υπάρχει ένας προγραμματισμός. Αυτή τη στιγμή κάποιος είπε, ποιος είναι ένας αριθμός 4.000. Α, 4.000 φαίνεται ότι είναι δημοτικοί αστυνόμοι. Βάλ τους μέσα αυτούς. Αυτό δηλαδή μέχρι χθες κανείς δεν το ήξερε. Μα κάπου δεν μπορούν, πρέπει να βρεθούν όμως. Βεβαίως, αλλά ποιος είπε ότι αυτή τη στιγμή χρειάζεται αυτός ο υπάλληλος να φύγει και δεν χρειάζεται κάποιος άλλος που είναι αγγυλωμένος, ο οποίος αυτή τη στιγμή... Μα βλέπω τώρα, σύμφωνα με τις πληροφορίες, ότι θα έρθουν και άλλοι πάλι από, από τους Δήμους που θα μπουν πέραν των δημοτικών αστυνομικών. Θα υπάρχουν και άλλοι, γιατί δεν βγαίνουν τα νούμερα. Θα σας πω λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή η κεντρική εξουσία έδωσε περίπου, διαλύοντας τη δευτεροβάθμια τοπική αυτοδιοίκηση, δηλαδή την Ομαρχία, έδωσε 180 νέες ευθύνες στην πρωτοβάθμια, που είναι η Δήμη. Ανταυτού, και σωστά εν μέρη σε κάποια σημεία, μειώθηκε ο πληθυσμός εργαζομένων, έφυγαν πάρα πολύ με τις συνταξιοδοτήσεις τις πρόωρες κάποιες φορές και αυτή τη στιγμή υπάρχει μια αφέμαξη προσωπικού, υπάρχει ένα έλλειμμα μεγάλο λειτουργικότητα σε πολλούς Δήμους
Και αυτή τη στιγμή, σαφέστατα, εγώ θα είμαι υπέρ του να υπάρχουν μετακινήσεις, ουσιαστικές όμως μετακινήσεις, εκεί που πρέπει, ώστε να γίνουν καλύτερες οι λειτουργίες της τοπικής αυτοδιοίκησης. Γιατί τι σημαίνει τοπική αυτοδιοίκηση? Παίρνω το πρόβλημα και το λύνω απευθείας στον πολίτη. Να. Εάν αυτή τη στιγμή όλα αυτά είναι εις βάρος της λειτουργικότητας και της καθημερινότητας του πολίτη, αντιλαμβάνεστε για άλλη μια φορά θα υπάρξει μέσα από αυτή την αφέμαξη ένα μεγάλο πρόβλημα. Εύχομαι όλες αυτές οι διαδικασίες εξορθολογισμού του δημόσιου τομέα να είχαν και να έχουν από εδώ και πέρα έναν καλύτερο προγραμματισμό, διότι αυτό το οποίο τουλάχιστον λαμβάνει κανείς είναι ότι οι υπηρεσίες δεν μπορούν να λειτουργήσουν και κάποιοι τους λένε υπεράριθμους, γιατί γίνονται οριζόντιες αυτές οι διαδικασίες, και κάπου αλλού πράγματι υπάρχει υπεράριθμος κόσμος που εν διάφτη περιπτώσει θα μειωθεί με τον ίδιο τρόπο σε εκείνους που δεν είναι. Τώρα, στο συγκεκριμένο θέμα για τους δημοτικούς αστυνομικούς. Καταρχάς να πούμε το εξής. Μιλάμε για 4.000 ανθρώπους. Οι περισσότεροι από αυτούς, εγώ άκουσα σήμερα τον πρόεδρο των δημοτικών αστυνομικών της Θεσσαλονίκης, είπε όλοι. Εγώ σας λέω το 90%. Έτσι. Είναι μέσω ΑΣΕΠ. Όπως φαίνεται όλοι. Έχουν προσόντα. Έχουν μεγάλο ποσοστό. Έτσι, μην το βλέπουμε αστυνομικός που κόβει κλήσεις. Ο μεγάλο ποσοστό πτυχιούχων και με μεταπτυχιακά κλπ. Και από την άλλη μεριά, οι αρμοδιότητές τους, και ας συμπληρώσει και ο κύριος Δήμαρχος βέβαια εδώ, δεν είναι μόνο να γράφει τα παράνομα παρκαρίσματα ή στη λαϊκή. Βεβαιώνουν υπογραφές. Έχουν δικαίωμα ανακριτικό έργο. Το λέω σωστά, κύριε Πατούλη? Σημαντικότατο λοιπόν, έργο. Σημαντικό και μπορούν να βοηθήσουν και σε άλλους τομείς. Και μοναδικό. Λοιπόν, μην το βλέπετε. Αυτό ισχύει, κύριε Πατούλη. Κοιτάξτε. Δεν ξέρω καμία. Ακούστε. Καταρχήν να πούμε ότι σίγουρα περνάει πολύ δύσκολες. Δεν πρέπει να υπάρχει εξορθολογισμός στο σύστημα υγείας. Θα σας πω ότι πράγματι γινόταν ένα πάρτι σε πολλά επίπεδα στη χώρα μας. Στο φάρμακο κυρίως. Και σε πολλά άλλα. Όχι μόνο. Και επειδή σαφέστατα όμως, και όχι μόνο στην υγεία, και το ξέρετε πολύ καλά, έχουμε πιάσει όμως στην υγεία τον πιο ευαίσθητο χώρο. Και θα έλεγα εγώ κάτι πολύ απλό, όπως το είπα και πριν και για τα δικαστικά. Γιατί προσπαθούμε να βρούμε μόνοι μας τον τροχό και δεν βλέπουμε άλλα μοντέλα τα οποία εφαρμόζονται και να εφαρμοστούν εδώ και μια δεκαετία. Δεν εφαρμόστηκε σε μια δεκαετία τώρα. Διότι αυτή τη στιγμή τι έχει γίνει? Όλοι έχουν πέσει στο φάρμακο. Υπάρχουν 2 εκατομμύρια πράγματι ανασφάλιστοι πολίτες που σήμερα δεν έχουν προσέγγιση στον ασφαλιστικό τους φορέα. Πρέπει να πούμε και αλήθειες. Αυτοί που δεν μπορούν να πληρώσουν τις αλήθειες. Δηλαδή, βεβαίως. Και αυτές τις αλήθειες. Να εξηγήσουμε κάτι γιατί δεν το καταλαβαίνουμε. Ότι αυτός ο οποίος, στον ΟΑΕ κυρίως συμβαίνει αυτό, που δεν μπορεί να πληρώσει την εισφορά του στον ΟΑΕ, διαγράφεται από ενός σημείου και έπειτα. Συγχωρείτε, Τετάρτη έγινε διάβημα της ΓΕΣΕΒΕ και είχαμε παραστεί και βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, βεβαίως. Λοιπόν, στη διοίκηση του ΟΑΕ και ζητούσανε οι ΓΕΣΕΒΕ για 2 μήνες να σφραγίσουν τα βιβλιάρια γιατί είναι 1 εκατομμύριο. Μια μεταβατική ρύθμιση. Δεν μπορούν να βγάλουν, θα σας απαντήσω. Βιβλιάριο απορίας. Όχι, διότι αυτή τη στιγμή υπάρχει το εξής θέμα και θα σας πω ότι το Ιατρείο Κοινωνικής Αποστολής, δηλαδή του Ιατρικού Συλλόγου Αθηνών και της Αποστολής Αρχιεπισκοπής, μέσα σε ένα χρόνο είδε 20.000 ανασφάλιστους πολίτες. Και πράγματι έδωσε κοντά και μάζεψε μάλλον από τους πολίτες τους ίδιους γύρω στα 300.000 φάρμακα σε ένα χρόνο. Για σταθείτε όμως, τι σημαίνει εδώ, ανασφάλιστος, κύριε Πατούλη? Ανασφάλιστος αν είμαι σημαίνει. Εγώ ανασφάλιστος, αλλά πάθω κάτι, πάθω ένα έφραγμα, θα με φυλάξει. Δεν μπορείτε να μπείτε, κύριε Λομπέρδο. Αυτή τη στιγμή θα πρέπει να κατανοήσουμε. Όχι, τι λέτε τώρα, σε ποιο νοσοκομείο έχουν αρνηθεί να περιθάλψουν? Αυτό γίνεται στην φιλοτιμία και στην αυτοθυσία των γιατρών. Το επίσημο λέμε τι γίνεται. Μου επιτρέπετε, αν θέλετε, να το ξεκαθαρίσουμε επ' αφορμής στην εκπομπή σας. Ότι αυτή τη στιγμή δεν έχουν προσέγγιση στην πρωτοβάθμια περίθαψη, στη θεραπεία της πρωτοβάθμιας, δηλαδή τη φαρμακευτική ή φυσικοθεραπευτική, και βεβαίως υπάρχει πρόβλημα και στη νοσοκομιακή, στα χρόνια νοσήματα. Όταν υπάρχει ένα επίγον... Ο καρκινοπαθής υπάρχει θέμα στο επίπεδο... Ένας νευροπαθής που κάνει αιμοκάθαρση. Θα σας πω. Υπάρχει τη δυνατότητα να πάει στα ΚΕΠΑ, να πάρει αναπηρική, να πάρει αποστό αναπηρίας. Αλλά εκεί κάνει 6-9 μήνες να βγει το ποσοστό και άλλο τόσο να βγει η σύνταξη. Υπάρχει, κύριε Λοβέρδε, το εξής θέμα.
ότι αυτή τη στιγμή, τουλάχιστον το Ιατρείο Κοινωνικής Αποστολής, ενδεχομένως και άλλα ιατρία που είπε και η κυρία Καφαντάρη. Και κοινής αλληλεγγύης στις γειτονιές και στους δήμους, πολλά. Είπα και άλλα. Είναι σαφές ότι δίνουν μία έμφαση σε αυτό. Εγώ θα πω ότι το κράτος προσπαθεί, θα πρέπει όμως να κατανοήσουμε ότι σε αυτή τη διαδικασία συνεισφέρουν εθελοντικές προσπάθειες επιστημόνων, πολιτών και άλλων. Από εκεί και πέρα όμως δεν μπορεί κανείς να αντικαταστεί στο κράτος. Το κράτος πρέπει να συνέλθει και να μπορέσει όταν συνέλθει να αναλάβει τις ευθύνες. Ξέρετε όμως κάτι, κύριε Λοβέρδε, ακούστε λιγάκι. Όλοι έχουμε πέσει στο φάρμακο. Θα σας πω λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή έχουμε φτάσει κάτω από το μέσο όρο φαρμακευτικής δαπάνης για τον μέσο Ευρωπαίο πολίτη. Και το μεγάλο πρόβλημα κυρίως ήταν για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα στις διαγνωστικές εξετάσεις και στις προμήθειες των νοσοκομείων. Προφανώς. Διότι είπε κάτι ο κύριος Καρυδιώτης. Σαν αλώσιμα και όχι μόνο. Βεβαίως. Διότι αυτή τη στιγμή επιτέλους ας γίνονται κεντρικές προμήθειες. Ας υπάρξει ο τρόπος να δούμε πόσες μαγνητικές και αξονικές κάνει ο μέσος Ευρωπαίος πολίτης συγκριτικά με τους Έλληνες. Θα σας πω ότι είναι τριπλάσιες και τετραπλάσιες. Ναι, γιατί. Σε αυτό δεν φταίτε λοιπόν, εσείς οι γιατροί όμως, κύριε Πατούλη. Δεν φταίτε εσείς που συνταγογραφείτε και μια αξονική παραπάνω που δεν χρειάζεται. Εσείς πιστεύετε ότι είστε πιο ανήθικος από τον Ευρωπαίο πολίτη ως δημοσιογράφος? Μπορεί. Δεν νομίζω. Εγώ θεωρώ όμως ότι εξαρτάται από τους κανόνες, κύριε Λοβέρδε. Διότι εγώ δεν πιστεύω ότι καμία επιστημονική ή κοινωνική τάξη Ελλήνων είναι πιο ανήθικη από τους Ευρωπαίους. Ποια είναι η διαφορά? Ότι υπάρχουν κανόνες, ότι υπάρχουν πρωτόκολλα, ότι υπάρχουν διαδικασίες, ότι υπάρχουν τιμωρίες, ότι αυτό... υπάρχουν διαθέσεις προσφοράς, ώστε να ξέρουμε ότι όλοι έχουμε ένα συγκεκριμένο κομμάτι πάνω στον υγειονομικό χάρτη για να μπορέσουμε να προσφέρουμε. Εδώ θα σας πω ότι δεν υπάρχει ακόμα υγειονομικός χάρτης ώστε να ξέρουμε ανά περιφέρεια και κάτοικο εάν χρειαζόμαστε ένα νοσοκομείο ή όχι και πια. Υπό αυτή την έννοια θα σας έλεγα ότι χρειάζεται και ελπίζω η νέα ηγεσία του Υπουργείου Υγείας, επειδή αναφερθήκατε στο κομμάτι αυτό, να βάλει τα πράγματα κάτω, να μην δεχόμαστε παθητικά τις τροϊκανές απόψεις, οι οποίες πολλές φορές είναι και παραπληροφορημένες. Ας αντιληφθούμε ότι πρέπει να πάρουμε με γνώση τα ζητήματα της υγείας τουλάχιστον, και αν θέλετε η άποψή μου είναι ότι πρέπει να υπάρχει μια υγειονομική χάρτα των Ευρωπαίων πολιτών, ανεξάρτητα της οικονομικής κατάστασης της χώρας, ώστε να εξασφαλίζει για τον Ευρωπαίο πολίτη έναν μέσο όρο υγείας. Πράγματι υπάρχουν αυτή τη στιγμή και καθημερινά εθελοντές γιατροί, αλλά και άλλοι στο Ιατρείο Κοινωνικής Αποστολής που βλέπουμε ανασφάλιση στους πολίτες, οι οποίοι, για να το επαναφέρουμε αυτό, τι είναι? Είναι οι μέχρι χθες καταστηματάρχες, μικροεπαγγελματίες, άνθρωποι δηλαδή που κρατούσαν την οικονομία και οι οποίοι αυτή τη στιγμή δεν μπόρεσαν να πληρώσουν τον ΟΑΕ, δεν μπορούν να πάρουν ασφαλιστική ενημερότητα, πολλές φορές δεν παίρνουν και φορολογική γιατί έκλεισαν το μαγαζί και δεν πλήρωσαν την εφορία. Με αποτέλεσμα, κύριε Λοβέρδη, να μην μπορέσουν να πάρουν και προνοιακό βιβλιάριο, διότι είναι απαίτηση για προνοιακό βιβλιάριο να έχει ασφαλιστική και φορολογική ενημερότητα. Αλλά αυτό είναι ο νόμος. Σε αυτό το σημείο, όσους δεν το ξέρετε, προχτές, γιατί εγώ συμμετέχω στο Συμβούλιο της Ευρώπης, υπήρξε μία εισήγηση για το δικαίωμα ίσης πρόσβασης στην υγειονομική περίθαλψη. Μία έκθεση. Και έπαιρνε περιπτώσεις. 2,5 σελίδες είναι αφιερωμένες στην Ελλάδα. Και περιγράφουν όλα αυτά τα οποία λέμε εμείς, αλλά τα περιγράφουν και με έκθεση. Μου έκανε εντύπωση ότι και μέσα στο ψήφισμα, γιατί βγαίνει ένα ψήφισμα, μιλάει ότι η Ελλάδα κινδυνεύει ενδεχόμενα και από ανθρωπιστική κρίση. Δηλαδή έχει τεθεί και στο Συμβούλιο της Ευρώπης το ζήτημα αυτό. Και είναι πλέον σημαντικό. Με ποια μορφή ανθρωπιστική κρίση? Δηλαδή εξηγεί ότι η μη πρόσβαση στην περίθαλψη λόγω όλων αυτών των περιπτώσεων μπορεί ακόμη να οδηγήσει και σε ανθρωπιστική κρίση. Οι άνθρωποι οι οποίοι θα φτάσουν ακόμη και στο θάνατο επειδή. Ναι, όπως τα εξήγησε ο πρόεδρος. Για τους λόγους που είπε ο κύριος Πατούλης. Και αυτό λοιπόν τι αξία έχει? Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να αξιοποιηθούν και οι διεθνείς οργανισμοί και αυτά τα ψηφίσματα ως πίεση απέναντι στην Τρόικα. Δηλαδή, στο κομμάτι της διαπραγμάτευσης σε σχέση με το μνημόνιο και όλα αυτά, πέραν το ότι θα πούμε εμείς... Δεν ξέρετε ότι πρέπει να υπάρξει εξορθολογισμός σε πολλά πράγματα. Εξορθολογισμός πρέπει να μπει. Αλλά όταν έχεις βρεθεί σε αυτή την κρίσιμη κατάσταση, με όλη αυτή την ανεργία, την αδυναμία πρόσβασης στην υγειονομική περιθάλψη, αυτές οι προσπάθειες που γίνανε και που ψηφίσαμε αυτό το ψήφισμα,
Έχει μεγάλη σημασία να πιεστεί και να μπει στο τραπέζι σε ένα επίπεδο τρόικας, γιατί γι' αυτό μιλάω για τη μεγάλη εικόνα και τη μεγάλη διαπραγμάτευση κάθε φορά. Διότι πρέπει να ξέρουμε τι ζητάμε, τι πρέπει να κάνουμε, αν θέλουμε να πετύχουμε μια σειρά πράγματα, αν ήμασταν. Γιατί εμείς ως υπεύθυνοι αντιπολίτευση λέμε είναι και αυτές οι 10 προτάσεις. Αν δεν κυβέρνησε, θα τις εφαρμόσει. Εμείς, αν ήμασταν, θα κάνουμε κάτι άλλο. Αλλά αυτό έχει άλλη αξία. Δεν έχει νόημα να λες μόνο γενικώς τη θέση όταν καταγγείλει το μνημόνιο, αλλά και σήμερα σε αυτή τη φάση μπορείς να αξιοποιήσεις και να κάνεις άλλες πολιτικές και να έχεις ακόμη και τα ίδια υποτιθέμενα δημοσιονομικά αποτελέσματα. Αυτή είναι η κριτική που κάνω εγώ στο διαπραγματευτικό επιτελείο που σήμερα έχει η κυβέρνηση αλλά και που υπήρχε η προηγούμενη. Στον πολιτικό λόγο του κυρίου Μπαριάτα βλέπω πιο έρημο σήμερα. Ναι, πάντοτε είναι έτσι. Όντως με έχει εντυπωσιάσει. Πάντοτε είναι έτσι. Γιατί γίνω τη μέρα μεγαλώνει. Παρόλο που είναι νέος άνθρωπος ακόμα. Ένα στατιστικό στοιχείο στις χώρες που πέρασε το δούνου του, το προσδόκιμο ζωής μειώθηκε 3,5 χρόνια. Προφανώς δεν είναι. Τώρα βέβαια αν πέρασε το δούνου του είναι χώρες που είχαν χρεοκοπήσει βέβαια. Ναι, κύριε Τσουκαλά, για να έρθουμε και στον κύριο Μπακαλιώτη. Για το θέμα του ΑΕ που μπήκε και των οφειλών. Πέραν αυτών οι οποίοι είναι ακόμα συνεργό ασφαλιστικό δεσμό, αλλά έχουν αδυναμία πληρωμής, οι οποίοι μπορεί και να ρυθμίσουν οφειλές ώστε να πάρουν ανανέωση βιβλιαρίου, το μεγάλο πρόβλημα ποιοι είναι. Οι άνθρωποι που είναι 60 ετών έχουν κλείσει την εφορία τους γιατί δεν μπόρεσαν να ανταπεξέλθουν. Άνθρωποι που είχαν πρόβλημα μεγάλο και την κλείσανε. Και δεν μπορούν να πάρουν σύνταξη. Τι σημαίνει δεν αυτό. Δεν μπορούν να κάνουν ρύθμιση. Τι λέει ο νόμος. Αν χρωστάς πάνω από 20.000 ευρώ, 15.000 ευρώ κεφάλαιο, 5.000 ευρώ τόκους, δεν μπορείς να πάρεις σύνταξη, άρα δεν μπορείς ούτε να έχεις βιβλιάριο. Είναι εύκολο αυτό, να φτάσει 20.000. Αυτό λοιπόν. Εδώ χρειάζεται μια πρόνοια, μια μέρημνα. Δεν μπορούν να κάνουν ρύθμιση αυτοί. Αυτοί μπορούν να κάνουν ρύθμιση, αλλά η ρύθμιση που θα κάνουν, επειδή δεν έχουν ενεργό ασφαλιστικό δεσμό, δεν είναι πλέον ασφαλισμένοι, το να κάνουν ρύθμιση απλά μειώνουν το χρέος τους και μπορεί σε 2 χρόνια έγινε να μπορούν να πάρουν σύνταξη. Μια πρόταση που είναι στο τραπέζι και είπαμε να βγουν στη σύνταξη και να τους παρακρατείτε ένα μέρος της συντάξεως, ούτως ώστε να αρχίσουν να παίρνουν. Αυτή είναι η πρόταση στο τραπέζι. Αυτό μέχρι τώρα υπάρχει, πολύ σωστό. Αυτό μέχρι τώρα υπάρχει, αλλά μόνο αν έχεις ρίξει κάτω από 20.000 το χρέος. Τώρα πρέπει να πας. Ενώ αυτό που λέει ο κύριος Μαριάς είναι πολύ σωστό, θα μπορούσε να πει: χρωστάς και 40.000. Σε αφήνω να έχεις περίθαλψη, σου δίνω σύνταξη. Ναι, θα είναι 1.000 ευρώ, θα σου κρατάω τα 400. Αλλά στον άνθρωπο αυτό που είναι 61 χρόνια, 62, να μπορεί να έχει στην υγεία. Και ένα είναι άλλο πολλές αυτές περιπτώσεις. Αυτές είναι η πλειοψηφία. Το ελεύθερο επάγγελμα, και το γνωρίζουν όλοι εδώ πέρα. Και δεν μιλάω για γιατρούς, δικηγόρους, σε πολλούς, μιλάω για αυτό που είχα ανακατεύσει με παπούτσια, έναν έμπορο. Έχουν πεθάνει άνθρωποι οι οποίοι είχαν ένα εισόδημα και στηρίζαν την ελληνική οικονομία, σήμερα είναι στο στάδιο τη παρακμή. Να φανταστεί, Γιάννη. Το Εμπορικός Σύλλογος Ηρακλείου, που το Ηρακλείο αποτελείται έχει οικονομική ανάπτυξη κλπ. Έχει φτάσει σε αυτό το σημείο τα μέλη του και κάναμε σύσκεψη όλοι οι βουλευτές για το ζήτημα αυτό με τέτοιες προτάσεις. Δηλαδή είναι κρίσιμα τα ζητήματα, γι' αυτό πρέπει να προσφέρουμε. Με τη ΓΕΣΕΒΕ και τον Εμπορικό Σύλλογο Αθηνών θα μας δίνουν χώρους για να κάνουμε τέτοιους υγειονομικούς σχηματισμούς. Ναι. Αυτό είναι καλό, κύριε, και αξιέπαινη η προσπάθειά σας, αλλά δεν αρκεί όμως. Είναι σίγουρο, είπαμε ότι όμως, εάν δεν υπήρχαν και αυτές οι προσπάθειες, 20.000 ανασφάλιστες δεν θα μπορούσαν να είχαν εξεταστεί σήμερα. Και να κλείσουμε δεν λέμε ότι εμείς αντικαθιστάμε το κράτος, αλλά ελπίζουμε γρήγορα βήματα να μπορέσουμε να το. Πάντως ισχύει και κάτι άλλο, κύριε Σουκαλά. Συγγνώμη, κύριε Καφεντάρη, τα ΚΕΠΑ που είναι ο φορέας που χορηγεί προς το αναπηρία, το είπε κύριε Καφεντάρη πριν. Κάνουν μέχρι και 9 μήνες να σε εξετάσουν. Αυτό είναι ένα θέμα που δεν αφορά τους υπαλλήλους. Οι υπάλληλοι κάνουν ό,τι μπορούν. Έχουν υπάρξει τόσες πολλές απολύσεις στα ταμεία. Δεν προφτάνουν. Όπου σκεφτείτε ότι στα ΙΚΑ, που το ΚΕΠΑ είναι μέσα στα ΙΚΑ, δουλεύουν τις Τετάρτες οι πιο πολλοί υπάλληλοι, επειδή κάνουν και τους εισηγητές πέραν των κησέδων, είναι τα Τετάρτη τα ΙΚΑ κλειστά. Για να μπορούν να δουλέψουν. Και μετά μιλάμε για μετατάξεις. Ας πάνε εκεί κάποιοι. Ας πάνε εκεί κάποιοι. Γιατροί. Δηλαδή, μιλάμε για θέμα, ειδικά κοινωνική ασφάλιση έχει διαλυθεί από πλευράς προσωπικού. Μάλιστα. Να ένα καλό πεδίο όπου μπορούν άνθρωποι που κάπου αλλού είναι υπεράρθμοι. Εδώ να το πάνε ξέρετε, τα ληξιπρόθεσμα είναι κάτι που υπάρχουν τα χρήματα, κύριε Λοβέρδε. Συγγνώμη, κύριε Καφαντάρη. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή τα χρήματα που έχουν εξασφαλιστεί για να δοθούν. Τα ληξιπρόθεσμα στους υγειονομικούς που τους χρωστάνε 3 και 4 χρόνια και από έλλειψη προσωπικού στους ασφαλιστικούς φορείς δεν μπορεί να γίνει ο έλεγχος και η ταυτοποίηση για να δοθούν. Πλέον βλέπουν 11 με 1. Κύριε Πατούλη,
Σε κάθε περίπτωση όμως, παρά τις προσπάθειες οι οποίες γίνονται και καταβάλλονται και εκ μέρους του Ιατρικού Συλλόγου και εκ μέρους της τοπικής αυτοδιοίκησης για να αντιμετωπίσουμε ορισμένα προβλήματα, υπάρχει όμως μια πραγματικότητα την οποία σωστά την είπε ο κύριος Καρενδιώτης. Δεν υπάρχουν χρήματα στην Ελλάδα σήμερα. Αυτό, ό,τι και να λέμε, είναι μια πραγματικότητα που δεν μπορούμε να την αρνηθούμε. Σωστό. Γιατί δεν προχωρεί το περιθώριο. Άρα λοιπόν, κύριε... θα πρέπει αφενός με να κάνουμε μια διαχείριση προτεραιοτήτων. Και από εκεί και πέρα, στη διαχείριση των προτεραιοτήτων, θα πρέπει να βάλουμε στο μυαλό μας το επιχειρήν, την ανάπτυξη, την ιστορία, τον πολιτισμό και τι έχουμε σαν χώρα. Και θεωρώ ότι εφόσον τα κάνουμε αυτά, θα δούμε και μια διαφορετική μέρα. Είναι σαφές ότι η περιουσία της χώρας μας βρίσκεται στην ιστορία της και βρίσκεται και, αν θέλετε, στη γεωγραφική της θέση. Αυτό το πράγμα θα πρέπει να το αντιληφθούμε. Όταν μιλάμε, παραδείγματος χάρη, για τον ιατρικό τουρισμό, δεν είναι κάτι το οποίο το λέμε είναι άειλο. Είναι κάτι το οποίο μπορεί άμεσα στην πατρίδα. Αλλά ξέρετε, δεν υπάρχει ούτε ένα ξενοδοχείο στην Ελλάδα με τεχνητό νεφρό δίπλα. Αυτό ακριβώς. Αυτά χρειάζεται ένα μοντέλο. Ενώ υπάρχουν στην Τουρκία. Και είμαι σίγουρος ότι θα κάτσουν κάτω. Υπάρχουν και άνθρωποι που γνωρίζουν κάποια πράγματα. Να τα αξιοποιήσουμε, να τους αξιοποιήσουμε και να μπορέσουμε να πάμε λίγο παρακάτω. Από εκεί και πέρα όμως, ανεξάρτητα αν αυτά που ακούσαμε τον κύριο Μαριά, που τα άκουσα με μεγάλη προσοχή. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Πολύ ενδιαφέροντα από τον κύριο Κρανιδιώτη. Βέβαια, δεν μίλησε σαν πολιτικό σήμερα ο κύριο Μαριά, μίλησε περισσότερο σαν αναλυτής και μάλιστα με γνώσεις. Όχι, εγώ μιλάω για τα οικονομικά μοντέλα και μιλάω. Να πω ένα δευτερόλεπτο. Αυτές είναι θέσεις που τις είχε αναπτύξει η Θημάση Γιάννη σε ανίποτο το χρόνο. Είναι και θέσεις του ανεξάρτητου Ελλήνων. Αυτά που είπα είναι μέσα στο πρόγραμμά μας. Απλά πολλές φορές δεν έχουν την ευκαιρία, επειδή με την τρέχουσα πολιτική μιλούμε και συγκρούμαστε, να μπορούμε να πούμε κάποια πράγματα. Νομίζω ότι σήμερα λέτε το πάνελ έτσι και Παρασκευή βράδυ και έχω μια άνεση να πούμε και πέντε σκέψεις παραπάνω. Το θέμα λοιπόν είναι ότι ανεξάρτητα το τι θα κάνουν αυτοί που θέλουν να διαβαντεύσουν και τη χώρα μας μέσα από τα οικονομικά μοντέλα, τα παγκόσμια είτε ευρωπαϊκά, εμείς αυτό το οποίο θα πρέπει να διασφαλίσουμε είναι να ζήσουν όσο περισσότεροι Έλληνες μπορούμε και να ξεπεράσουμε το βουνό ο ένας βοηθώντας τον άλλον. Δηλαδή, κάποιοι που μπορούν περισσότερο να βοηθήσουν εκείνους που δεν μπορούν. Εάν θέλετε αυτή τη διάσταση, διότι αν αρχίσουμε να μιλάμε οικονομικά, υπάρχουν διάφορες απόψεις και αυτή είναι και η πολιτική η οποία εξάλλου υπηρετεί αυτά τα οικονομικά μοντέλα. Εγώ σαν γιατρός περισσότερο θα σας πω ότι σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να βάλουμε μέσα από αυτό το οποίο έχει ακουστεί για την προηγούμενη δεκαετία, το ότι ξοδεύτηκαν πολλά χρήματα για την υγεία και δεν είχαμε την ποιότητα που πρέπει, να μην φτάσουμε στο άλλο άκρο που δημιουργήσει την ανθρωποκτονία. Θα πρέπει δηλαδή να αντιληφθούμε ότι υπάρχουν σήμερα Έλληνες που πρέπει να τους φροντίσουμε, υπάρχει ένα κράτος που κάνει ό,τι μπορεί, αλλά από εκεί και πέρα θεωρώ ότι μπορεί να κάνει και περισσότερα μέσα από έναν ορθολογισμό και των ιδίων. Δηλαδή η γνώση και η διαπραγμάτευση απέναντι στην Τρόικα θα πρέπει να είναι μέσα από ένα γνωστικό αντικείμενο και παρουσιάζοντας μια αλήθεια. Την αλήθεια η οποία δεν πρέπει να κρύβουμε. Δηλαδή ότι σήμερα πολλοί Έλληνες παίρνουν την υγεία τους ή μπορούν να ζήσουν περισσότερα χρόνια από αυτά που πιστεύουμε εφόσον μπορέσουμε να τους δώσουμε την υγεία όταν τη χάσουν. Με αυτή την έννοια, κύριε Λοβέρδε, πιστεύω ότι θα πρέπει αφενός μεν εκείνοι οι οποίοι είναι διαπραγματευτές απέναντι στην Τρόικα, και δεν αναφέρομαι στον Πρωθυπουργό, εγώ πιστεύω ότι ο Πρωθυπουργός κάνει ό,τι μπορεί. Δεν φτάνει όμως ένας άνθρωπος, θα πρέπει και εκείνοι οι οποίοι βρίσκονται απέναντι στους αντίστοιχους σε γνώση διαπραγματευτές να έχουν προλάβει να έχουν τα στοιχεία εκείνα, τα οποία εφόσον γίνεται ένας διάλογος, να τους πούν για ποιο λόγο δεν πρέπει να ευσταθήσει κάτι από αυτό το οποίο ζητούν. Ναι. Διότι δεν νομίζω, αυτοί μιλούν με τα νούμερα. Εμείς θα πρέπει να αντιπαρατάξουμε και το θέμα του ανθρώπου. Δεν είναι μόνο τα νούμερα. Εάν δηλαδή φύγουμε για ένα ή δύο ή πέντε μήνες έξω από ένα προγραμματισμό, αλλά μπορέσουμε να παρουσιάσουμε καλύτερα την υγεία ή την κοινωνική ασφάλιση, είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε να το διαπραγματευτούμε. Αυτά τα ερωτήματα λοιπόν μπαίνουν, όπως μπαίνει και κλείνω με αυτό, το ότι υπάρχουν στοιχεία ανάπτυξης που περιμένουν πολιτικές αποφάσεις. Θα σας έλεγα ότι αυτή τη στιγμή η χώρα μας στο επίπεδο
του τουρισμού, στο επίπεδο της ιατρικής, στο επίπεδο του πολιτισμού και της ιστορίας της, για να μην μπούμε σε άλλες γεωγραφικές και γεωπολιτικές αξίες, θα πρέπει αυτές όμως οι πολιτικές γρήγορα οργανωμένα, με γνώση και ομαδικότητα, να μπορέσουν να βγουν μπροστά και να δημιουργήσουν την ανάπτυξη που χρειάζεται.